Πάμε στα μουσεία της Λευκωσίας. Ξέρω ότι στις αποθήκες του Αρχαιολογικού Μουσείου υπάρχει μια μούμια και ότι θα εκτεθεί στο νέο Αρχαιολογικό Μουσείο που θα γίνει. Είναι το παλαιότερο και μεγαλύτερο μουσείο αρχαιολογίας στην Κύπρο και αφιερώθηκε στη μνήμη της Βασίλισσας Βικτόριας, η οποία ήταν αρχηγός της απικιακής εξουσίας τότε. 14 αίθουσες γεμάτες με κεραμικά αντικείμενα, πολλά ωραία κοσμήματα και μεγάλα γλυπτά. Από τότε που εμφανίστηκαν άνθρωποι στο νησί μέχρι τη ρωμαϊκή περίοδο. Σε χωρίζει το μαρμαρίνο αγάλμα της Αφροδίτης στο Σόλων που χρονολογείται γύρω στον 1ο αιώνα π.Χ. Πρέπει να αναφερθούμε και στην αίθουσα με τα ειδόλια και τα γάλματα που βρέθηκαν στο αρχαϊκό ιερό της Αγίας Ειρήνης. Μην ξεχάσει να περάσει από το κατάστημα του μουσείου, έχει ωραία πραγματούσκια. Του την κρυζέ φανελά δική μου. Και προχωράμε στην καρδιά της παλιάς πόλης, όπου βρίσκεται το Λεβέντιο Δημοτικό Μουσείο Λευκωσίας, που δημιουργήθηκε για να δείξει την ιστορία της Λευκωσίας, της μόνης μοιρασμένης πρωτεύουσας της Ευρώπης. 3 όροφοι γεμάτοι, κεραμικά, φορεσιές, έγγραφα, κοσμήματα. Από τότε που αναδύθηκε από τους αφρούς της θάλασσας μέχρι τα νεότερα χρόνια. Και εδώ θα σταθώ στη μεγάλη συλλογή που έχουν από πόρπες, πούκλες που ήταν κόσμο για τη μέση. Ακόμη αξίζει να δεις σε 3D την οχύρωση